100,6. Ακούς τη φωνή σου. To call her, Lily runs when you look away. Lily leaves kisses on your collar. Lily, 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 stay. Lily comes when you stop to call her. Lily runs when you look away. Lily leaves kisses on your collar. Lily, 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 stay. One day she passed him by, a twinkle in her eye. Χριστός Ανέστη. Πέρασε το Πάσχα. Εύχομαι όλοι μας να περάσαμε καλά, ευχάριστα και χαρούμενα. Η ημέρα εξάλλου ήταν ηλιόλουστη και ίσως ήταν η ελπίδα της Ανάστασης για τον καθένα μας. Να συνεχίσουμε δηλαδή όλοι μας τους αγώνες μας, σε όποιο πόστο ο καθένας είναι ταγμένος. Σήμερα είμαστε πάλι εδώ στη Δημοτική Ραδιοφωνία στους 100,6, το σταθμό των εθελοντών, 100,6 FM, όπου όλοι εσείς οι καλοί μας φίλοι ακούτε την εκπομπή Κουνώντας την Ουρά, η οποία είναι αφιερωμένη στα αγαπημένα μας ζώα, που πάντα προσπαθούμε να σας ενημερώνουμε και να λύνουμε απορίες για όλα όσα αφορούν τα ζώα μας. Σήμερα θα συζητήσουμε μαζί με την καλή μας κτηνίατρο και φίλη πια Έλενα Καμάτσου ένα πολύ ιδιαίτερο και ευαίσθητο θέμα, η απώλεια ενός ζώου και η προετοιμασία από τη μεριά μας να διαχειριστούμε αυτό το δύσκολο πραγματικά ζήτημα. Έλενα, καλώς όρισες στην εκπομπή μας. Καλώς σας βρήκα. Σε ευχαριστούμε πολύ πολύ που πάντα μας βοηθάς με διάφορους τρόπους και στηρίζεις όλες τις προσπάθειες που κάνουμε. Και μαζί μας είναι και η Μαρία Στογιάννη, κρατική εκπαιδεύτρια σκύλων, που οι υπηρεσίες της μας είναι πολύτιμες και δεν πρέπει να το ξεχνούμε ποτέ αυτό. Καλησπέρα και χρόνια πολλά. Σε όλους και από όλους. Λοιπόν, τώρα πώς φτάσαμε σε αυτό το θέμα? Σε μια κουβεντούλα που είχαμε με την Έλενα πριν λίγο καιρό, είχαμε πει ότι είναι καλό αυτό το θέμα, πρέπει να το συζητήσουμε. Εγώ προσωπικά σε αυτά τα 3-3,5 χρόνια δεν είχα τολμήσει να το κάνω. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να το συζητήσουμε, γιατί μας αφορά όλους, γιατί όλοι μας έχουμε προβληματιστεί, έχουμε κλάψει, έχουμε πονέσει πάνω στην απώλεια ενός ζώου αγαπημένου. Και βέβαια οφείλω να ομολογήσω ότι η Έλενα είχε τους ενδιασμούς της και μου λέει τώρα μετά το Πάσχα ναι, όσον αφορά την κανονική περίοδο θέμα. Ναι. Και εγώ λέω εντάξει, το Πάσχα πέρασε, περάσαμε από το Πένθος στην Ανάσταση, οπότε είναι καλό να το συζητήσουμε, μην το αφήσουμε. Και βέβαια η Έλενα είναι η πιο κατάλληλη, πιστεύω, γιατί πρώτον αγαπά πάρα πολύ τα ζώα και δεύτερον έχασε και πολύ πρόσφατα και ένα σκύλο που αγαπούσε και μια γατούλα που επίσης υπεραγαπούσε. Οπότε νομίζω είναι η πιο κατάλληλη για να μας πει κάποια πράγματα τα οποία θα μας βοηθήσουν, πιστεύω, όλους εσάς που μας παρακολουθείτε. Και να αρχίσουμε τώρα, Έλενα, από πώς να ξεκινήσουμε? Να ξεκινήσουμε και να πούμε καταρχήν ότι πια στην εποχή μας, επειδή τα ζώα ζουν καλύτερα, επειδή υπάρχει καλύτερη ιατρική περίθαλψη, επειδή η πρόληψη σε πολλά επίπεδα και σε πολλούς τομείς είναι καλύτερη, έχει σαν αποτέλεσμα τα ζώα πια να ζουν πολύ περισσότερα χρόνια από ό,τι ζούσαν παλιότερα. Έχουμε αύξηση δηλαδή του ορίου ηλικίας των ζώων. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα δύο πράγματα. Αφενός μεν, αφού εμείς ζούμε μαζί τους πιο πολλά χρόνια, να δενόμαστε μαζί τους ακόμα πιο πολύ. Όσο πιο πολύ ζεις κάτι, τόσο πιο πολύ το αγαπάς, τόσο πιο πολλά χρόνια. Και αφετέρου όμως, σε αυτά τα ζώα που πια γερνάνε μαζί μας και δίπλα μας, να εμφανίζονται ασθένειες και καταστάσεις που τα παλιότερα χρόνια δεν υπήρχαν, γιατί δεν προλαβαίνανε να εμφανιστούν. Δηλαδή, λέμε ότι έχουμε αύξηση των καρκίνων στα ζώα. Ναι, έχουμε αύξηση των καρκίνων στα ζώα και λόγω συνθηκών, ότι η μόλυνση, οι τροφές και το περιβάλλον και όλα αυτά. Αλλά έχουμε και αύξηση του καρκίνου, πρώτον γιατί μπορούμε να κάνουμε διάγνωση στο καρκίνο πια και δεν λέμε ήταν γερικό και πέθανε. Και δεύτερον γιατί τα ζώα ζουν πιο πολύ. Ο καρκίνος, οι καρδιοπάθειες, κάποιες ορμονικές ασθένειες όπως είναι ο θηροειδής, ακόμα και ο ζαχαρόδης διαβήτης εμφανίζονται. Και όταν το ζώο είναι μεγάλο, ειδικά οι καρδιοπάθειες και ο καρκίνος, είναι νοσήματα φθοράς.
γυρατιά σημαίνει φθορά. Και φθορά φέρνει αρρώστια. Αυτά πάνε μαζί. Όπως και στους ανθρώπους δηλαδή. Αυτό Έτσι, είναι... ακριβώς το ίδιο πράγμα. Οπότε, είναι κάτι που πια συμβαίνει και μας δίνει και τον χρόνο, επειδή τα ζώα μας ζουν πολύ καιρό, επειδή ίσως παρουσιάσουν κάποια από όλες αυτές τις ασθένειες όταν θα είναι πια γέρικα, μας δίνει και τον χρόνο να αρχίσουμε να το δουλεύουμε με τον εαυτό μας. Να προετοιμαζόμαστε. Ακριβώς. Δηλαδή, αν αρχίσεις και συνειδητοποιείς και λες ότι ok, το ζώο μου είναι μεγάλο, ήδη έχει αρχίσει και παρουσιάζει κάποια προβλήματα, έχεις τον χρόνο να το δουλέψεις λίγο με τον εαυτό σου. Και για μένα, το πρώτο βήμα της συνειδητοποίησης αυτής και της προετοιμασίας ότι κοίτα να δεις, μια μέρα θα το χάσω, δεν θα το έχω για πάντα δίπλα μου, είναι να συνειδητοποιήσεις ότι τα ζώα από τη φύση είναι φτιαγμένα να ζουν λιγότερο από τον άνθρωπο. Άρα πρέπει από την ώρα που βλέπεις ότι γερνάει να αρχίσεις να σκέφτεσαι ότι δεν θα το έχω μια ζωή δίπλα μου, να το συνειδητοποιήσεις, να συνειδητοποιήσεις ότι είναι φυσιολογικό το ζώο να μην ζει πολλά χρόνια και να μην το έχεις δίπλα σου πάντα. Εγώ να συμπληρώσω, δεν ήθελα κάτι πάνω σε αυτό. Πολλές φορές, λόγω της σύντομης διάρκειας ενός ζώου, πολλές φορές είναι και ο πρώτος θάνατος που βιώνουν στο άμεσο περιβάλλον τους οι ανθρώποι. Ναι. Στην οικογένεια αυτό, δηλαδή. Στην οικογένεια. Ναι. Και αυτό είναι, και θα έλεγα... δηλαδή αντιμέτωπος με αυτό το φαινόμενο. Όχι, που εδώ δεν έχουμε είναι... να συζητήσουμε και το εξής, ότι αυτό είναι πολύ σημαντικό για οικογένειες που έχουν παιδάκια. Τα παιδάκια. Ναι. Θεωρώ, και φαντάζομαι αυτό θα μας το εξηγήσει καλύτερα και η Μαρία, ότι είναι καλύτερα το παιδάκι, η πρώτη του επαφή με το θάνατο να είναι έχασα ένα ζώο, παρά να είναι η πρώτη του επαφή με το θάνατο, έχασα τον παππού, έχασα τη γιαγιά, έχασα το θείο, ή στη χειρότερη περίπτωση έχασα κάποιον γονιό, έτσι. Γιατί δυστυχώς στη ζωή συμβαίνουν όλα. Τουλάχιστον βάσει αυτών που λένε οι ψυχολόγοι για τα παιδιά, το σίγουρο είναι ότι πρέπει να τους πούμε την αλήθεια. Ναι, αυτό που θέλουμε να πούμε τώρα, αν και θα το λέγαμε λίγο πιο κάτω, αλλά μια και το έφερε η κουβέντα, θα το πούμε τώρα, δεν πειράζει. Αυτό που και με τη Μαρία συμφωνούμε είναι ότι σαν συμβουλή δίνουμε στους γονείς, όταν έχουμε ένα ζώο στο σπίτι και υπάρχουν μικρά παιδιά και χαθεί το ζώο αυτό, μην λένε στα παιδάκια το χαρίσαμε, το χάσαμε, πέρασε κάποιος και το πήρε. Ακόμα και τη λέξη κοιμήθηκε, γιατί ένα παιδάκι στις ηλικίες μέχρι 4-5 χρονών δεν μπορεί να συνειδητοποιήσει τι είναι ο θάνατος και να κάνει μεταφορικές έννοιες του θανάτου στο μυαλό του. Άρα, αν του πεις οτιδήποτε από όλα αυτά, αν του πεις κοιμήθηκε, στο παιδάκι μέχρι 4 χρονών μπορεί να φοβάται να κοιμηθεί μετά. Να έχει θέματα με τον ύπνο του, έτσι. Ή να περιμένει να ξυπνήσεις μετά. Ή να περιμένει να ξυπνήσει, να περιμένει να γυρίσει. Και γιατί ποιος ήρθε και μας το πήρε. Και να περιμένει μια ζωή να μας το φέρουν πίσω. Πες πέθανε. Το πέθανε δεν είναι κακιά λέξη, είναι κάτι που συμβαίνει. Και εξήγησέ του τι σημαίνει πεθαίνω. Ότι σταματάω να αναπνέω, σταματάει η καρδούλα μου να χτυπάει, σταματάω να κινούμαι και αυτό είναι για πάντα. Και ότι τώρα ξεκουράστηκε ίσως από κάποιες ασθένειες και πόνο που είχε. Ό,τι μπορεί θα το καταλάβει το παιδί, αλλά τα ψέματα δεν βοηθάνε τα παιδιά. Και σε όσα παιδάκια έχουν και ψέματα, έχουν θέμα, αργούν πάρα πολύ να συνειδητοποιήσουν τι έγινε. Και βεβαίως έχω να πω και το εξής, τα παιδιά, τουλάχιστον από προσωπική εμπειρία που έχω εγώ, βεβαίως και βιώνουν τον θάνατο, ακόμα και αν είναι θάνατος γονιού. Τον βιώνουν το ίδιο έντονα με έναν ενήλικα και μάλιστα κάποιες φορές το βιώνουν με εκφράσεις και εκφάνσεις και τρόπο πολύ πιο έντονα από τον ενήλικα. Όμως, επειδή είναι παιδιά και επειδή η ψυχολογία τους είναι πιο υγιής ακόμα, να ξέρετε ότι το ξεπερνάνε και πιο εύκολα. Και θα χτυπηθεί, θα κάνει, αλλά θα πάει παρακάτω πιο εύκολα. Το μεγάλος μπορεί να μην πάει τόσο. Θα χαϊδέψει πιο γρήγορα ένα άλλο σκυλάκι. Οπότε η συμβουλή μας όλων είναι μην το κρύβετε ότι το σκυλάκι, το γατάκι δεν υπάρχει πια. Εξήγησέ του τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Στον ενήλικο παίζουν και άλλοι παράγοντες ρόλο, όπως κοινωνικές. Στον ενήλικο παίζουν πάρα πολλά πράγματα. Στο να δεχτεί όλο αυτό το πράγμα. Τώρα ο ενήλικας έχουμε το εξής θέμα. Όπως σας έλεγα πριν για την προετοιμασία του. Έχουμε τον ενήλικα. Τα παιδάκια τα είπαμε. Έχουμε τον ενήλικα. Θα έρθει και θα του πεις ότι το ζώο του είναι άρρωστο. Καταρχήν θεωρώ, όχι επειδή είμαι κτηνίατρος, αλλά γενικά το θεωρώ και αν ήμουν και πελάτης θα το θεωρούσα, ότι πρέπει ο κάθε άνθρωπος να έχει μια καλή σχέση με το κτηνίατρό του. Να έχει μια σχέση που να τον εμπιστεύεται. Δηλαδή, ο άνθρωπος που έχει το ζωάκι να εμπιστεύεται το κτηνίατρο, να μην τρέπεται να του μιλήσει, να μπορούν να συνεννοηθούν, γιατί η οποιαδήποτε ασθένεια και έκφανση αυτής και έκβαση της ασθένειας εξαρτάται από την καλή συνεργασία
κτηνιάτρου και του ανθρώπου που έχει το ζώο. Λέει την αλήθεια όμως, καθαρός. Ο κτηνίατρος θα πρέπει να λέει την αλήθεια και να νιώθει ότι απέναντί του έχει έναν άνθρωπο που πονάει. Και που χάνει το ζώο του. Δεν χάνει το νούμερο τάδε ζώο. Το καταλαβαίνει και ο κτηνίατρος. Δυστυχώς δεν το καταλαβαίνουν όλοι, ίσως. Αλλά πρέπει να το πούμε και αυτό. Εγώ νομίζω ότι αρκετοί από εμάς το καταλαβαίνουμε. Λέω. Μερικοί ίσως. Πάντα υπάρχουν. Γι' αυτό όμως ο κάθε άνθρωπος ταιριάζει με έναν άνθρωπο. Δηλαδή, όλοι οι άνθρωποι δεν ταιριάζουν με τους ίδιους κτηνιάτρους. Γι' αυτό όλοι έχουμε συνήθως και κολλάμε με τους πελάτες. Είναι και λίγο χημεία όλο αυτό το πράγμα. Και αυτό το λέω γιατί οι περισσότερες ασθένειες που είπαμε, καρδιά, ακόμα και τα αρθριτικά, έτσι, που είναι το πιο απλό, αλλά πονάνε τα κοκαλάκια του ζώου. Η καρδιά, τα αρθριτικά, ο καρκίνος, η διαβήτης, θηροειδής και όλα αυτά τα πράγματα που είναι χρόνιες ασθένειες εκφύλισης, τα νεφρά, νεφρική ανεπάρκεια. Αν έχουμε μια καλή σχέση με το κτηνίατρο, μπορούμε να προσφέρουμε στο ζώο μας ό,τι καλύτερο μπορούμε. Όχι ότι καλύτερο υπάρχει πάντα και καλά, γιατί οι εποχές είναι δύσκολες, έτσι, δεν υπάρχουν πάντα δυνατότητες να κάνουμε full τα πράγματα, αλλά μπορούμε να προσφέρουμε με καλή συνεργασία με τον γιατρό μας ό,τι καλύτερο μπορούμε στο ζώο και για να ζήσει πιο πολύ, αλλά και για να ζήσει πιο καλά όσο ζει. Ναι, γι' αυτό για μένα είναι πολύ σημαντικό να έχεις καλή σχέση με τον κτηνίατρο. Και εμείς οι κτηνίατροι να μάθουμε να ακούμε. Δηλαδή, όχι να ακούς τα συμπτώματα του ζώου. Αυτό το ξέρουμε όλοι οι κτηνίατροι να τα ακούμε. Πρέπει να γίνεται λίγο ψυχολόγοι. Και την ψυχή του ανθρώπου, ακριβώς αυτό. Δηλαδή, να βλέπω ότι απέναντί μου έχω έναν άνθρωπο που είναι έτσι δεμένος με το ζώο του. Ή απέναντί μου έχω έναν άνθρωπο που είναι πιο λογικός και που το βλέπει πιο λογικά. Δεν είναι ανάγκη εγώ να είμαι από πάνω του και να τον φορτίζω συναισθηματικά όταν αυτός ο άνθρωπος δεν χρειάζεται κάτι τέτοιο. Μπορεί όμως να το κρύβει κιόλα. Γιατί συνήθως οι άνθρωποι δεν είναι πολύ και αγαπούν πολύ τα ζώα. Ένας κτηνίατρος που έχει καλή συνεργασία με τον άνθρωπο που συνεργάζεται, το νιώθει. Ποιος άνθρωπος θέλει να είσαι από πάνω του και δίπλα του και ποιος δεν θέλει και θέλει λίγο να του αφήνεις χώρο. Γι' αυτό μιλάμε για καλή συνεργασία με το κτηνίατρο. Και από πλευράς ιατρικής και από πλευράς συναισθηματικής και προετοιμασίας του ανθρώπου. Έτσι. Και θα ήθελα λίγο να σας πω για τα... Και πόσο ζουνετε, δηλαδή ο μέσος όρος της ηλικίας τώρα πόσο έχει ανέβει? Έχει ανέβει, παραδείγματος χάρη, στις γάτες, εάν είναι τυχερές και καλοζωισμένες και η υγεία τους καλή, μπορεί να φτάσει και 18 και 20 χρόνια. Η δικιά μου πέθανε 18 από καρκίνο. Εγώ την περίμενα πότε θα έχει νεφρά, πότε θα έχει νεφρά και τελικά την έχασα από καρκίνο. Έχω πελάτη γάτα που είναι 20 και δεν έχει τίποτα. Έχει μια ελαφριά νεφρική ανεπάρκεια. Σε γενικές γραμμές όμως θα έλεγα ότι στις γάτες το 15 με 16 είναι αυτό που παίζει. Στα μικρόσωμα σκυλάκια επίσης είναι το 15 με 16 χρόνια. Σε πιο μεγαλόσωμους σκύλους είμαστε γύρω στα 13 χρόνια. Και πια άμα έχουμε τίποτα μολοσσούς, μεγάλους δανούς και αυτά που είναι οι γιγαντόσωμες πια φύλες, αυτά είναι άτυχα. Μεγαλώνουν αργά, ενηλικιώνονται αργά και πεθαίνουν πιο γρήγορα. Ναι. Έχουν μεγαλύτερη φθορά. Αυτά γύρω στα 10 χρονών πεθαίνουν. Και αυτά που είναι στο σπίτι, που τα έχουμε καλοζωισμένα, γιατί βλέπω. Δεν έχει να κάνει. Η φθορά και η ηλικία έρχονται. Ναι, αυτά είναι κρατούν παραπάνω τα 15 και τα 16 που λέω. Παλιά ήταν 13-14. 10 χρονών παλιά ένα σκύλος ήταν γέρος. Τώρα λες είναι μεσήλικας, δεν είναι γέρος. Όπως λέμε και για μας. Αυτά είναι τα όρια πάνω κάτω ζωής. Και αυτό απλά που ήθελα εγώ λίγο να σας πω είναι για τα που λέγαμε για την προετοιμασία. Εντάξει, ξέρεις ότι το ζώο σου είναι, ή πας στο γιατρό και σου λέει ότι το ζώο σου έχει αυτό και αυτό και αυτό. Χρόνο ζωής είναι τόσο. Δηλαδή, είναι μια χαρά το ζώο. Όχι, δεν γίνεται. Δεν ξυπνάς μια μέρα και η φθορά έρχεται μια μέρα και σου χτυπάει την πόρτα και σου λέει καλημέρα, ήρθε. Ξαφνικά μερικοί το προσέχουν, δηλαδή. Το ότι το προσέχουν ξαφνικά δεν σημαίνει ότι ήρθε ξαφνικά. Ναι, αλλά εμείς δεν το καταλαβαίνουμε. Ας το θέσουμε έτσι, ότι πάτε λοιπόν καλημέρα στο γιατρό. Εμείς δεν το καταλαβαίνουμε. Το βλέπουμε μια χαρά, βαραίνει λίγο, κάνει και λέμε κάτι δεν πάει καλά. Κάτι ξεκίνησε επομένως. Ναι, αν λοιπόν αυτό το κάτι ξεκινήσει και σας το επιβεβαιώσει και ο γιατρός, τα στάδια που περνάτε εσείς οι άνθρωποι για να το συνειδητοποιήσετε είναι τα εξής. Καταρχήν η άρνηση. Σας λέει ο γιατρός ότι το ζώο έχει κάτι, εσείς λέτε όχι, δεν θα μου το πείτε εμένα ή στον γιατρό σας, είναι πώς το σκέφτεσαι, έτσι.
Εσύ θα γυρίσεις και θα πεις στον εαυτό σου: όχι, μωρέ, δεν είναι δυνατόν να έχει το δικό μου ζώο αυτό. Και άπαπα, λάθος θα κάνει ο γιατρός και δεν μπορεί να είναι έτσι. Άντε, μωρέ, γεράματα είναι. Ναι. Αλλά δεν σκέφτεσαι ότι τα γεράματα σημαίνει ασθένεια. Το πρώτο λοιπόν στάδιο του πόνου που περνάει ο ιδιοκτήτης είναι αυτό, η άρνηση. Μετά το επόμενο στάδιο που περνάει, αφού συνειδητοποιήσει ότι τελικά ναι, μάλλον έχει δίκιο ο γιατρός, κάτι έχει το ζώο, αυτό πρέπει να είναι, αρχίζει η διαπραγμάτευση. Όχι, ποιος? Ο θυμός, είναι σωστά, sorry, μπερδεύτηκα. Θυμώνεις πρώτα, συνήθως πρώτα με τον εαυτό σου θυμώνεις, ότι αμάν και γιατί δεν το πήρα είδηση και ορίστε, εγώ το είχα πάθει με τη γάτα μου. Και με τη Λίζα και με το σκύλο του ιατρίου, αλλά κυρίως με τη γάτα μου το είχα πάθει. Είχα θυμώσει γιατί δεν το πήρα είδηση αμέσως και γιατί ήμουνα στη δουλειά και γιατί προσέχω τα ζώα των άλλων και δεν κατάλαβα το δικό μου. Μπορείς να το καταλάβεις αν προσέξεις περισσότερο το ζώο σου ότι έρχεται κάτι? Να σας πω μπορείς, κάτι, γιατί το έχω περάσει αυτό, επειδή δεν είμαι μόνο γιατρός, είμαι και άνθρωπος που έχει ζώα. Η αλήθεια είναι ότι το νιώθεις ότι κάτι δεν πάει καλά, αλλά στην αρχή κλείνεις τα μάτια. Ναι, αλλά δεν μπορείς να ξέρεις. Είναι το στάδιο της άρνησης. Δεν ξέρεις τι είναι. Το νιώθεις ότι κάτι δεν πάει καλά, δεν ξέρεις τι είναι, αλλά λες, έλα μωρέ, δεν είναι τίποτα. Είναι εγώ το είχα περάσει αυτό. Εγώ το έχω περάσει όλα τα στάδια, θα σας πω. Όλα όμως, έτσι. Και έντονα. Ναι, στην αρχή το βλέπεις, όλοι το βλέπουν. Και όλοι βλέπουμε τα πάντα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας. Ο λόγος που δεν αντιδρούμε είναι ότι είναι η άρνηση. Δεν θέλουμε να το δεχτούμε ότι γίνεται. Και όταν το δεχτούμε, αρχίζουμε και τρέχουμε. Στο στάδιο λοιπόν του θυμού μπορεί να θυμώσουμε με τον εαυτό μας, μπορεί να θυμώσουμε με τον γιατρό, πολύ συνηθισμένο. Ο γιατρός που δεν το κατάλαβε νωρίς, ο γιατρός που δεν έκανε αυτό, που δεν έκανε εκείνο. Ή να θυμώσεις με τον εαυτό σου, εγώ που δεν το κατάλαβα. Που άφησε και πέρασε ο καιρός χωρίς να δώσω την πρέπει. Για πολλά πράγματα μπορεί να θυμώσει. Κακιά η μοίρα, η κακιά ζωή και όλα αυτά. Και μετά έρχεται η διαπραγμάτευση, έτσι. Που αφού το σου έχει περάσει και ο θυμός με τα πάντα, ήρθε η ώρα να πεις ότι πρέπει. Η διαπραγμάτευση δεν είναι ακριβώς πραγματικότητα, γιατί ήρθε η ώρα να το αντιμετωπίσεις. Και τότε αρχίσεις και λες: να κάνουμε και αυτή τη θεραπεία, να κάνουμε και εκείνη τη θεραπεία. Και μου έχουν πει στο πάρκο ότι υπάρχει ένα φάρμακο τάδε. Και μου έχουν πει αυτό. Ή να πάω σε άλλο κτηνίατρο. Να πάει σε άλλο κτηνίατρο. Ναι. Αυτό το θέλουμε όλοι οι κτηνίατροι. Θέλουμε ένας άνθρωπος να είναι ήρεμος και να έχει και δεύτερη και τρίτη γνώμη. Όλοι μας το θέλουμε αυτό. Θέλουμε την ηρεμία των ανθρώπων που συνεργαζόμαστε. Και αν δεν νιώθει καλά, πρέπει να πάει και κάπου αλλού. Απλά στο στάδιο της διαπραγμάτευσης τι γίνεται, και το παθαίνουν και άνθρωποι με τους ανθρώπους. Θα σας πω ένα πολύ έτσι μικρό παράδειγμα με το καρκίνο των ανθρώπων. Όταν υπάρχει οικονομική δυνατότητα και υπάρχει κάποιος κοντινός μας άνθρωπος με καρκίνο, μας έχει πει ο ογκολόγος, θα κάνει αυτό και αυτό και αυτό και αυτό, οι πιθανότητες είναι αυτές και αυτές και αυτές. Και τι λένε όλοι όταν υπάρχει οικονομική δυνατότητα? Μήπως να πηγαίναμε και στο εξωτερικό? Άκουσα και για μια θεραπεία έτσι. Κανείς δεν θέλει αμέσως να δεχτεί ότι αυτή είναι η θεραπεία και αυτό πρέπει να ακολουθήσεις. Το ίδιο συμβαίνει και με τα ζώα. Άκουσα και για εκείνο το φάρμακο, άκουσα και για το άλλο. Αυτή είναι η διαπραγμάτευση. Και εκεί παίζει ο ρόλος του κτηνιάτρου. Δεν πρέπει να βοηθήσουμε αυτόν τον άνθρωπο να το ξεπεράσει και αυτό το στάδιο ήρεμα και να μην τον βάλουμε σε λούκια του τύπου κάνε και αυτό, κάνε και εκείνο, πήγαινε και αυτό, κάνε και εκείνη τη θεραπεία, και απλά να σπαταλάει λεφτά, να σπαταλάει ενέργεια, να σπαταλάει συναισθήματα και να επενδύει σε λάθος πράγματα διαπραγματευόμενα. Και να απογοητεύεται συνέχεια. Ναι. Δηλαδή, να βοηθήσουμε και να κάνουμε το extreme όταν αυτό το extreme θα αποδώσει. Αν το extreme είναι απλά για να το κάνουμε, εγώ προσωπικά σαν Έλενα δεν είμαι της άποψης ότι πρέπει να γίνεται ούτε στον άνθρωπο ούτε στα ζώα. Ναι, συμφωνώ σε αυτό. Και αφού περάσει και το στάδιο της διαπραγμάτευσης, έρχεται η μελαγχολία. Που εκεί πια αυτός ο άνθρωπος που τον είχες κάθε μέρα στο τηλέφωνο και σου έλεγε να κάνουμε αυτό, να κάνουμε εκείνο, και πώς αυτό βρε παιδί μου και πώς εκείνο, αρχίζει και πέφτει. Δεν μιλάει πολύ, είναι πάρα πολύ ήρεμος. Του λες ότι πρέπει να κάνουμε αυτό και δεν μπορεί να αποφασίσει. Και σου λέει, εσύ τι θα έκανες, εσύ θα το έκανες? Εκεί είναι η μελαγχολία που πια έχει αρχίσει και χάνει τη δύναμή του. Και πάλι για μένα ο κτηνίατρος εκεί πρέπει να είναι κοντά σε αυτόν τον άνθρωπο. Έτσι, δηλαδή πρέπει να είμαστε κοντά. Όταν έχεις έναν άνθρωπο πελάτη για χρόνια, ή όχι για χρόνια, για ένα μήνα να τον έχεις, είναι ένας άνθρωπος που σε εμπιστεύεται και ήρθε με αυτό το πρόβλημα σε σένα. Πρέπει να τον σεβαστείς και να είσαι κοντά του, γιατί περνάει λούκι εκείνη τη στιγμή. Και αν δεν τον βοηθήσεις εσύ, που τα έχεις δει 1000 φορές και που τα έχεις ζήσει άλλες τόσες, ποιος θα τον βοηθήσει? Μόνος του δεν μπορεί πάντα. Συμφωνούμε, και μπράβο. Και πρέπει εκεί να μην τους πιέζουμε. Δηλαδή, βλέπω εγώ ότι ο τάδε άνθρωπος
Έχει ένα θέμα, έχει πέσει, δεν είναι καλά, στεναχωριέται, έχει μελαγχολία. Πρέπει να τον βοηθήσω να πάρει την απόφαση για να προχωρήσουμε σε κάτι, χωρίς να τον πιέσω όμως. Μπράβο, αυτό που είπες είναι το Παιδιά, σημαντικό, είναι πάρα να τον πολύ σημαντικό. βοηθήσεις να πάρει Δεν απόφαση. είναι δυνατόν ο άλλος να μην είναι έτοιμος να πάρει μια σοβαρή απόφαση και εμείς οι γιατροί να πιέζουμε. Να τον πιέσεις. Χάστο να πάρει το χρόνο του. Θα έρθει αυτός ο χρόνος. Πρέπει να είσαι κοντά του, όχι να πιέζεις. Και να αποφασίσει ό,τι θέλει, ό,τι ο ίδιος. Και ό,τι αυτό είναι που καλό είναι στην πολύ ψυχολογική σημαντικό. του καθένα. Έτσι. Όλοι οι άνθρωποι δεν είμαστε ίδιοι και δεν είναι Φυσικά, καλό το ίδιο φυσικά. πράγμα για όλους μας. Και μετά, άμα έρθει και η μελαγχολία, μετά αποδέχεται ότι το ζώο έχει αυτό το θέμα και πια προχωράει και προσπαθεί να το έχει το ζώο του κοντά του με ό,τι θεραπείες και ό,τι πρόληψη μπορεί να κάνει για όσο καιρό το έχει, μέχρι να έρθει στη στιγμή πια να το μεγαλώνει αποχωριστεί. το χρόνο, ξέρω εγώ, που θα το έχει κοντά του με τα διάφορα που θα κάνει. Και αυτό είναι κάτι, μια ανακούφιση πάλι για τον ίδιο, νομίζω. Πάρα πολύ. Εγώ πολλές φορές λέω σε όλους μου τους πελάτες που συζητάμε κάποια στιγμή για ευθανασία, ποτέ δεν τους λέω αμέσως να το κάνουν, ποτέ. Γιατί τους εξηγώ ότι πρέπει να νιώθεις ότι αύριο το πρωί που θα ξυπνήσεις και δεν θα είναι εκεί, δεν θα έχεις τύψεις που το έκανες. Πρέπει να νιώθεις ήσυχος που το έκανες. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο, Έλενα. Αν δεν είναι έτοιμη. Δεν είναι όταν είσαι σίγουρος. Αν δεν είναι έτοιμος πάντως Εγώ δεν ο το έχω νιώσει άνθρωπος, όχι. δεν Αν δεν πρέπει είσαι να τον έτοιμος πιέσουμε, νιώθεις τύψεις. Εάν δεν σε έχουν πιέσει και έχεις φτάσει στο σημείο να αποχαιρετήσεις. Δηλαδή, σε μένα την αίσθηση της απώλειας που μου ήταν δύσκολο να δεχτώ. Αυτό είναι άλλο. Δεν ήταν τύψεις. Ήταν μου λείπει. Ναι. Εγώ σου λέω τύψεις. Γιατί το έκανα, δεν έπρεπε να το κάνω. Αυτό, αν είσαι σίγουρος την ώρα που το κάνεις, δεν το ξανασκέφτεσαι. Εξάλλου για την ευθανασία, παιδιά, είναι διχασμένος και για τους εξάλλου ανθρώπους περισσότεροι οι άνθρωποι. κτηνίατροι που Άλλοι το αγαπάμε. δέχονται, άλλοι δεν το δέχονται. Σου δεν θέλω να βάλω το χέρι μου εγώ να πεθάνει επειδή εγώ Ναι, και υπάρχει το και ο κόσμος πρότεινα που και θέλει να επειδή αφήσει εγώ. το ζώο να σβήσει μόνο του. Ναι. Εφόσον το ζώο δεν ταλαιπωρείται από πόνο. Αυτό να συζητήσουμε Πρέπει να έχει λίγο, μια γιατί και εγώ αξιοπρέπεια. είμαι αυτής της. Ακούστε Όταν τώρα βλέπεις αυτό ότι για το ζώο πόνο είναι, όμως. Ναι. Δεν πονάει και το βλέπεις απλά προσπαθεί. Τα Λες ζώα δεν έχουν μόνο. την ίδια Αντιμετώπιση. έκφραση στο αίσθημα του πόνου. Δεν εκφράζονται Εγώ με τον τόσα ίδιο ζώα τρόπο. που έχω, συγγνώμη, δεν έχω καταλάβει από κανένα ζώο τι πονάει. Εκτός από ξέρετε ένα. γιατί. Γιατί το πρώτο μας, γιατί που ούρλιαζε μια φορά που Εκείνο πονούσε. πονούσε. Ναι. Τρελά. Τα άλλα δεν τα βλέπω όμως, δεν μιλάνε, δεν Λοιπόν, το εκφράζονται. ζώο από Ούτε τη τα σκυλιά φύση ούτε τα του. γατιά. Θα σας Δεν πω γιατί πονάνε. γίνεται αυτό. Όχι, δεν πονάνε. Το ζώο από τη φύση του Πες μου. έχει μια στοική αντιμετώπιση του πόνου. Είναι από τη φύση φτιαγμένο αυτό. Είναι ένστικτο. Επειδή τα ζώα ήταν σε αγέλες, ήταν άγρια ζώα κάπου. Δεν τα είχαμε στους καναπέδες πάντα μια ζωή. Ένα ζώο λοιπόν που πονάει δεν είναι το ένστικτο της αυτοσυντήρησης και της επιβίωσης που είναι γραμμένο μέσα στο DNA του και δεν θα σου δείξει κατευθείαν ότι πονάει, γιατί όταν ήταν στην άγρια ζωή και ήταν σε αγέλες, εάν δείχνανε έντονα ότι πονούσανε, δείχνανε αδυναμία. Και αυτό ήταν επικίνδυνο για τη ζωή τους. Άρα λοιπόν τα ζώα δεν θα σου δείξει με έντονο και σαφή τρόπο ότι πονάει. Θα στο δείξει με το να μην κινείται τόσο πολύ, να κάθεται ζαρωμένο στη γωνιά του, να κάθεται κουλουριασμένο και να τρέμει, να μην τρώει, να σε κοιτάει κάπως περίεργα σαν να σου ζητάει βοήθεια. Δεν θα στο δείξει με κραυγές. Εάν ακούσεις ζώο να αρχίσει να βογκάει, ήρθε η ώρα για μένα, σαν Έλενα, να του κάνεις ευθανασία. Εφόσον είναι χρόνιον. Είναι ανυπόφορη η πόνη. Εγώ έχω ακούσει 2 ζώα δικά μου. Και στα 2 είπα μετά την άλλη μέρα, γιατί δεν το έκανα μία μέρα πριν αρχίσει να πονάει. Γιατί δεν ήμουν εγώ η εγωίστρια έτοιμη να τα αποχωριστώ, έτσι. Και στις 2 περιπτώσεις. Και με τη Λίζα και με την Ήρμα. Εγώ να ρωτήσω, και αν τα αφήσουμε να πονάει. Είσαι καλά, θα αφήσουμε το ζώο να πονάει. Του έχουμε δώσει ό,τι φάρμακο μπορούσαμε και συνεχίζει και πονάει. Δεν τα αφήνουμε χωρίς παυσίπονο. Δίνουμε ό,τι μπορούμε, ό,τι πιο βαρύ μπορούμε. Δεν κάνουμε ευθανασία, ρε παιδιά. Δεν θα το συζητήσουμε στον αέρα αυτό τώρα. Και που ξέρετε ότι δεν κάνουμε με κάποιο τρόπο. Όπως εγώ τώρα εκφράστηκα, έτσι σκέφτονται και άλλοι άνθρωποι. Λένε, μα στους ανθρώπους δεν κάνουν. Πονάνε, βογκάνε, υποφέρουν πιο πολύ. Γιατί να πάνε να κάνουν στο ζώο. Γιατί κανένας άνθρωπος την ώρα που πονάει δεν σου είπε, έλα να υπογράψω ένα χαρτί και θέλω να πεθάνω τώρα. Πρώτον. Κάποιοι άνθρωποι το θέλουν, όχι όλοι. Δεν θέλω να το συζητήσω αυτό, γιατί είμαι γιατρός και ξέρω πιο πολλά πράγματα. Αφήστε το. Εντάξει. Πάντως Πάντως είναι πάρα πολύ δύσκολο το θέμα της ευθανασίας. Δηλαδή, συνειδητά κάποιος να το κάνει και να το αποφασίσει. Γιατί αυτός είναι που θα πει στον κτηνίατρο, ναι, το αποφάσισε. Και ο κτηνίατρος βέβαια θα κάνει. Μετά από πρόταση του κτηνιάτρου, ότι κοίτα να δεις, πρέπει να σκεφτείς και αυτή την πιθανότητα, γιατί το ζώο σου ταλαιπωρείται και αυτό που του προσφέρεις πια δεν είναι ούτε ποιοτική ζωή, δεν είναι καλή ζωή, του προσφέρεις μόνο πόνο και ταλαιπωρία.
Για μένα αυτή είναι η πρόταση και πρέπει να αποφασίσει και ο άνθρωπος. Ας κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα, γιατί νομίζω ότι έχει φορτίσει το λίγο βαρύναμε. ναι, και δεν μπορώ να το συνεχίσω και να το ξαναπιάσουμε το θέμα από την αρχή. Κάπως σαν αστείο είπαμε αντίο. Πήρα το πικάπ σου και μου πήρα στο ψυγείο. Πήρες τα σεντόνια, πήρα την μπιγκόνια. Κι απ' το χωρισμό μας έχουν κλείσει 3 χρόνια. Δεν θέλω να σε ξαναδώ, μανάρι μου τα κάναμε σαλάτα. Θέλω μονάχα να σου πω πως απόψε γέννησε η γάτα. Έκανε παιδάκια, 2 τυγρεγατάκια. Τα έχει παρατήσει στις κουζίνας τα πλακάκια. Μοιάζουν τα καημένα, παραζαλισμένα. Και έβγαλα το ένα Παναγιώτη σαν εσένα. Δεν θέλω να σε ξαναδώ, μανάρι μου τα κάναμε σαλάτα. Θέλω μονάχα να σου πω πως απόψε γέννησε η γάτα. Άραγε κουνάσαι, άραγε θυμάσαι που λέγες στη γάτα σερενάτα μη φοβάσαι. Σ' όλη τη ζωή μου θα σε το γατί μου. Δεν θα ξαναδώσω σ' άλλη γάτα την ψυχή μου. Δεν θέλω να σε ξαναδώ, μανάρι μου τα κάναμε σαλάτα. Θέλω μονάχα να σου πω πως απόψε γέννησε η γάτα. Μες στη συμφωνιέρα έγινε μητέρα. Άφησε τα 2 της τα γατάκια εδώ πέρα και φύγε από μένα για να έρθει σε σένα. Πες μου τι να κάνω, τα έχω πια κι εγώ χαμένα. Μαύρα τα μαντάτα για τη σερενάτα που παλιά την τάιζες μπαρμπούνια μαρινάτα. Τώρα δε σε νοιάζει που ξεχειμονιάζει, ούτε αν μας την πάτησε κανένας καμικάζι. Δεν θέλω να σε ξαναδώ, μανάρι μου τα κάναμε σαλάτα. Θέλω μονάχα να σου πω πως απόψε γέννησε η γάτα. Μάτια μου αντίο, τέλειωσε τ' αστείο. Πήγα το πρωί και ξαναγόρασα ψυγείο. Πάρε άλλα πιάτα, βρες μια άλλη γάτα. Όμως να θυμάσαι που και που τη σερενάτα. Δεν θέλω να σε ξαναδώ, μανάρι μου τα κάναμε σαλάτα. Θέλω μονάχα να σου πω πως απόψε χάσαμε τη γάτα. Δεν θέλω να σε ξαναδώ, μανάρι μου τα κάναμε σαλάτα. Θέλω μονάχα να σου πω πως απόψε χάσαμε τη γάτα.
Και Χριστός Ανέστη πάλι. Είμαστε εδώ στην εκπομπή μας Κουνώντας την Ουρά με την Έλενα Καμάτσου στην κτηνίατρο και τη Μαρία Στογιάννη θετική εκπαιδεύση και μιλάμε για ένα θέμα δύσκολο και πολύ ευαίσθητο, την προετοιμασία και τη διαχείριση όταν χάνουμε ένα ζώο. Και συνεχίζουμε, Έλενα. Τι θα μας πεις τώρα, πού θα προχωρήσουμε, πού θα πάμε, να ξεπεράσουμε κάποια δύσκολα? Λοιπόν, όχι, δεν γίνεται να ξεπεράσουμε. Σήμερα είναι όλο δύσκολο, έτσι. Νομίζω ότι κάτι που θα ενδιαφέρε ίσως αρκετό κόσμο να μάθει είναι το πότε είναι η κατάλληλη στιγμή για ευθανασία και πώς γίνεται η ευθανασία. Πολλοί κόσμος δεν ξέρει πώς γίνεται η ευθανασία, έτσι. Καταρχήν, όπως είπαμε και πριν πολύ σωστά, ο κάθε άνθρωπος έχει το χαρακτήρα του, τις πεποιθήσεις του και τα πιστεύω του. Δεν είναι υποχρεωμένος να κάνει ευθανασία στο ζώο του, επειδή το ζώο του έχει φτάσει στο σημείο 0 σχεδόν, έτσι. Μπορεί να διαλέξει να το αφήσει να σβήσει μόνο του. Δεν θα πάει κανείς ποτέ να τον κρίνει για αυτό το πράγμα και δεν είναι κανείς ικανός να κρίνει τον άλλον. Εγώ απλά προτείνω ότι αν ένα ζώο πονάει πάρα πολύ και του έχεις δώσει ό,τι αγωγή υπήρχε σαν παυσίπονη, ό,τι πιο βαρύ πράγμα κυκλοφορεί και παρόλα αυτά το ζώο ακόμα βογκάει και υποφέρει, εγώ προτείνω, γιατί το έχω ζήσει με 2 μου ζώα, με τους 2 σκύλους το έχω ζήσει και με την Ήρμα και με την Λίζα. Η δε Ήρμα βογκούσε επί 2 μέρες και δεν είχαμε εμείς οι άνθρωποι το κουράγιο να τις κάνουμε την ευθανασία. Και δίναμε, δεν το πιάνε το σκύλι, τίποτα. Προτείνω λοιπόν ότι αν βλέπεις ότι το ζώο σου πονάει τόσο πολύ που δεν αντέχει, απελευθέρωσέ το από το πόνο. Και αφού ο μόνος τρόπος πια που σου έχει απομείνει για να το απελευθερώσεις από το πόνο είναι να το κάνεις ευθανασία, κάντινα. Εάν έχεις ένα ζώο το οποίο απλά σβήνει, έχει πέσει σε κόμμα, δεν σου δίνει αυτά τα έντονα σημάδια πόνου, δεν πονάει και είσαι της άποψης ότι πρέπει να φύγει μόνο του με φυσικό τρόπο, άστο να φύγει μόνο του με φυσικό τρόπο, δεν θα πάμε να κρίνουμε κανέναν, εντάξει. Για τους ανθρώπους όμως που ενδιαφέρονται για το πώς γίνεται ευθανασία, γιατί πολλοί κόσμος νομίζω ότι πάνε στο γιατρό και ότι η ευθανασία είναι μια ένεση στο μπούτι και ότι κάνουμε μια ενεσούλα και τσακ, κάνει μια το ζώο και κοιμάται. Δεν είναι έτσι ακριβώς. Ή νομίζουν ότι η ευθανασία είναι κάτι που το ζώο τους θα το πονέσουμε κι εμείς ακόμα πιο πολύ. Έτσι, σας εξηγώ λοιπόν ότι η ευθανασία είναι ουσιαστικά κάνουμε την προετοιμασία που κάνουμε για μια χειρουργική αναισθησία, άρα κάνουμε στο ζώο προνάρκωση, του κάνουμε ένα ηρεμιστικό, να ηρεμήσει δηλαδή. Να έρθει να ηρεμήσει, να καλμάρει, σαν να πρόκειται να το κουρεύαμε ή να το προετοιμάζαμε για χειρουργείο. Δεν είναι κάτι που το πονάει. Αυτό το ηρεμιστικό μπορεί να γίνει είτε ενδοφλέβεια είτε ενδομυϊκά. Και αφού γίνει το ηρεμιστικό και ηρεμήσει το ζώο, και εγώ πάντα προτείνω και ζητάω από τους ανθρώπους του να είναι δίπλα του εκείνη την ώρα, να τους νιώθει, να έχει τη μυρωδιά τους, να μην αγχώνεται και αυτό παραπάνω. Μετά περνάμε φλέβα, περνάμε ορό και μέσα από τον ορό περνάμε ένα αισθητικό διάλειμμα. Άρα το βάζουμε σε αναισθησία. Αν εγώ μπω σε ένα χειρουργείο, έτσι, μπορεί να μου κόψει ο χειρουργός το πόδι, να μου πάρει το κεφάλι, να μου κόψει ό,τι θέλει και εγώ δεν θα καταλάβω τίποτα. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και με το ζώο. Το ζώο από την ώρα που θα μπει η πρώτη δόση αναισθητικού δεν καταλαβαίνει τίποτα. Δεν θα καταλάβει ότι πέθανε. Δεν υποφέρει. Δεν υποφέρει. Να μην φοβούνται ότι με την ευθανασία το ζώο υποφέρει. Εντάξει, αυτό να ξέρουν, ότι ουσιαστικά τι κάνουμε, μια βαθιά αναισθησία που τη βαθαίνουμε τόσο πολύ που κάποια στιγμή η καρδιά σταματά να χτυπά. Αυτό είναι η ευθανασία. Σιγά σιγά λέει σταματάει η καρδούλα του και ο πιο ανθρώπινος τρόπος νομίζω για να δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Εσύ πονάς που το κάνεις, εγώ πονάω σαν γιατρός, γιατί το δικό μου χέρι ρίχνει το φάρμακο, εγώ μετράω την καρδιά και την ακούω μέχρι το τελευταίο χτύπο. Εσύ πονάς που είσαι ο άνθρωπός του, το ζώο δεν πονάει. Το ζώο από την ώρα που θα βάλω την πρώτη δόση αναισθητικού, που μπορώ να το γυρίσω ανα πάσα ώρα και στιγμή, και εγώ προσωπικά ρωτάω όλους αυτούς τους ανθρώπους, ακόμα έχω χρόνο. Αν δεν θέλετε και θέλετε να σταματήσω τώρα, σταματάω και δεν προχωράω. Ποτέ δεν κάνω κατευθείαν μεγάλη δόση αναισθητικού, ποτέ όμως. Βάζω τη μικρή δόση να γίνει η εγκατάσταση της αναισθησίας, τους αφήνω χρόνο και μετά. Υπήρξε κανείς που να σταμάτησε? Έχω σταματήσει εγώ ευθανασίες στη μέση, σε ζώα που ήρθαν. Καταρχήν έχω σταματήσει μια ευθανασία σε μια κλινική, γιατί ήταν έτοιμος ο πελάτης μου,
έπρεπε να πάει το ζώο στην κλινική. Ήταν έτοιμοι στην κλινική να κάνουν ευθανασία. Και πήγα εγώ για να είμαι μπροστά μαζί με το ζώο, γιατί ήταν ένα καλό μου και αγαπημένο μου ζώο, ο Black. Να είμαι κοντά του την ώρα εκείνη, γιατί ήθελα να είμαι κοντά του. Και σταμάτησα εγώ την ευθανασία και ο Black έζησε άλλα 3-4 χρόνια μετά. Γιατί δηλαδή και εγώ που το λέω να τριχιάζω. Γυρνάω και του λέω στα αυτή εκείνη την ώρα που ετοιμαζόντουσαν να του κάνουν το αναισθητικό, γιατί τους είχα πει το αναισθητικό, όσο σκληρό και να είναι, θα το κάνω εγώ. Του είχα κάνει το ηρεμιστικό, ετοιμάζαμε τη φλέβα και γυρνάω και μιλάω μέσα στα αυτή του σκύλου. Ένα pitbull ήταν, εγώ γι' αυτό τα αγαπάω τα pitbull όλα πολύ. Γυρνάω και του μιλάω μέσα στα αυτή και του λέω: Μπλακούλη μου, σε παρακαλώ, άμα είναι να γίνεις καλά, κάνε μου το χατήρι και προσπάθησε να σηκωθείς, γιατί ήταν παράλυτος. Και κάνει μια κίνηση και σηκώνει το πίσω μέρος του σώματός τους και τους λέω: τελειώσαμε τώρα. Αν δεν το θέλετε εσείς, λέω, το σκυλί, θα το πάρω εγώ. Όχι. Το σκυλί περπάτησε μετά από λίγο καιρό. Ήταν μια χαρά και τον κράτησε άλλα 3-4 χρόνια ο Ηρακλής. Ναι. Και μου έχουν έρθει και ζώα για ευθανασία. Τα έχω δει ότι σε μένα αντιδράν καλά, είναι ακόμα χαρούμενα και τους έχω στείλει σπίτι. Και λέω: αν θέλετε, θα πάτε σε άλλο γιατρό, από το δικό μου χέρι δεν θα φύγει. 3 φορές ήρθε και πήγε ένα ζώο για ευθανασία και το στέλναμε κάθε φορά σπίτι. Και όταν ήρθε η ώρα, ήμασταν όλοι πια σίγουροι και ήσυχοι ότι κάναμε το σωστό. Δηλαδή, δεν πάει να πει ότι επειδή ήρθατε σε ένα γιατρό, και να το ξέρουν αυτό οι άνθρωποι που μας ακούνε, δεν πάει να πει ότι επειδή αποφάσισαν ότι εντάξει, το ζώο μου ήρθε η ώρα να γίνει ευθανασία, θα πάνε στον οποιονδήποτε γιατρό και αν ο γιατρός δεν συμφωνεί θα τι κάνει. Πρέπει να συμφωνούμε για να τι κάνουμε. Εγώ προσωπικά πρέπει να συμφωνώ. Αλλιώς δεν. Και από τη δική μου την εμπειρία, νομίζω ότι οι περισσότεροι κτηνίατροι πια δεν κάνουν έτσι εύκολα. Και από πάντα δεν κάνουν. Είναι μερικοί άνθρωποι που πάντως πιστεύουν ότι με το παραμικρό να πάνε το κάνουμε ευθανασία. Όχι. Κανένας κτηνίατρος από την γενιά μας δεν το κάνει. Αυτό τόνισε το λέει. Κανένας κτηνίατρος από την γενιά μας. Μπορεί παλιά κάποιοι πολύ παλιότεροι να το κάνουν. Σε ένα ζώο ιδιαίτερα υγιές. Δηλαδή δεν θα κάνει ούτε και αδέσποτο να είναι. Ούτε και γιατί το αδέσποτο. Τι πάει να πει αδέσποτο. Επειδή μας ενοχλεί. Η ίδια αξία έχει στη ζωή όπως έχουν και τα δικά μας. Φυσικά και το ίδιο πονούμε και γι' αυτά. Εύκολα ευθανασίες. Να ξέρετε ότι όταν ένας κτηνίατρος πει να γίνει ευθανασία. Αυτό να τα ακούσουν καλά κάποιοι που είναι στιγμή που πρέπει να γίνει ευθανασία. Πάει να πει ότι το ζώο δεν έχει ποιότητα ζωής. Μπορεί να γίνει. Κανείς μας δεν παίρνει. Παίρνουμε ζωές. Κανείς μας δεν παίρνει το κρίμα αυτό. Άιντε έτσι χαλαρά στο λαιμό του. Εγώ τουλάχιστον δεν το παίρνω. Ναι. Γιατί εγώ παθαίνω τραλαλά κάθε φορά που το κάνω αυτό. Αρρωσταίνω μαζί τους. Αν πας σε ένα κτηνίατρο και με πολύ ευκολία σου προτείνει. Όχι, μπορεί να σου πει ναι, αλλά να είναι στιγμή που πρέπει να γίνει. Δεν πάει να πει ότι επειδή το είπε με ευκολία. Βέβαια, ο κτηνίατρος το εκτιμά αυτό. Αλλά... Ο γιατρός είναι ο κατάλληλος για να σου πει. Έτσι κι αλλιώς εμείς το κάνουμε. Αυτό καλά είπες από την αρχή, ότι πρέπει να έχουμε καλή σχέση. Να εμπιστευόμαστε τον κτηνίατρο που πάμε. Ότι αυτό που θα μας πει, αυτό θα είναι και η αλήθεια. Αν δεν εμπιστεύεσαι, πήγαινε και ρώτα κι αλλού. Πρέπει να ρωτάμε κι αλλού αν δεν εμπιστεύεσαι. Άλλαξε γιατρό, δεν έγινε και τίποτα. Και εμένα δεν μου έχουν μείνει όλοι μου οι πελάτες, επειδή εγώ αγαπάω τα ζώα. Σε κάποιους δεν κάνω, φύγανε. Κάνανε καλά και φύγανε. Το σημαντικό είναι να είσαι με ένα γιατρό που εμπιστεύεσαι, που τον εμπιστεύεσαι. Και για μας με τους γιατρούς μας και για τους ανθρώπους που μας φέρνουν τα ζώα τους. Και το άλλο που ήθελα να σας πω, γιατί κάποιες φορές το έχω αντιμετωπίσει. Ευθανασία στο σπίτι ή στο ιατρείο. Εσύ τι πιστεύεις? Εγώ πιστεύω ότι έχει να κάνει με την ψυχολογία του ανθρώπου που έχει το ζώο, έχει να κάνει με την κατάσταση του ζώου και γενικώς πώς το βιώνει. Δεν κάνω ευθανασίες σε κήπους, ακόμα και αν μου το ζητήσουν. Σε κήπους. Ναι, δηλαδή αν μου ζητήσει μια πολύ αγαπημένη μου πελάτησα που έχω μια τέτοια, αλλά τα ζώα της είναι πολλά και είναι στο κήπο. Εκείνης της είπα, σε παρακαλώ, θα το φέρεις. Δεν θα πήγαινα ποτέ στο κήπο να κάνω ευθανασία. Γιατί δεν έχω τις εγκαταστάσεις να βολέψω τους ορούς μου και τα διάφορά μου. Γι' αυτό, έτσι. Να του παρέχω ό,τι χρειαστεί. Αλλά αν μου ζητεί, αν θεωρήσω κι εγώ ότι αυτό το ζώο είναι καλύτερα να τελειώσει στο σπίτι του, θα τελειώσει στο σπίτι του. Αυτό το αποφασίζει και ο άνθρωπος που έχει το ζώο, έτσι. Δεν το αποφασίζω εγώ, γιατί μπορεί ένας άνθρωπος να μην θέλει το ζώο να τελειώσει στο σπίτι του, γιατί δεν θα μπορεί να το ξεπεράσει ποτέ, έτσι. Και μπορεί άλλος άνθρωπος να θέλει το ζώο να τελειώσει στο σπίτι του. Εξαρτάται από τις συνθήκες κάθε φορά. Και τα δύο είναι εξίσου αποδεκτά. Ίσως ένα τσικ παραπάνω στο σπίτι. Τι μπορούμε να κάνουμε άλλα όταν φύγει το ζώο μας? Να κλάψουμε πολύ, πάρα πολύ. Όχι, εγώ λίγο πρακτικά. Τι επιλογές έχουμε, το πρακτικό κομμάτι. Για την ταφή εννοείς? Ναι. Λοιπόν, για την ταφή είναι αυτό πολύ σημαντικό.
σημαντικό. Οι επιλογές Και είναι τώρα εξής. όλοι πια το ψάχνουν. Παλιά το πετούσα στα σκουπίδια και Να το πετάξει στα σκουπίδια πρέπει να πω και να ακούσει όλος ο κόσμος ότι είναι ποινικό αδίκημα. Αν σε πιάσουν να το πετάς στα σκουπίδια, έχεις κυρώσεις από τον νόμο. Εκτός του ότι είναι εντελώς αντιγυνό και εντελώς βάρβαρο, άστο το βάρβαρο και τα ψυχολογικά. Το κάνανε γιατί ήταν άλλες εποχές. Συνέχεια ψάχνουν και ρωτάνε τι να κάνω, τι να κάνω. Δεν πετάμε ζώα στα σκουπίδια, έτσι. Ούτε ζωντανά. Προσπαθούν να βρουν ούτε ζωντανά, ούτε νεκρά. Ζωντανά πετάνε, παιδιά. Δεν ξέρω, γι' αυτό το είπαμε γελώντας έτσι. Δεν πετάμε ζώα στα Δυστυχώς οι σκουπίδια. άνθρωποι δεν αλλάζουν. Οι επιλογές λοιπόν που έχουμε μετά, αφού το ζώο έχει πια τελειώσει, είναι ταφή. Νεκροταφείο ζώων υπάρχει στη Θεσσαλονίκη, υπάρχουν, και καύση, που είναι καινούργια μόδα, είναι αρκετά υγιεινό. Απλά να ξέρετε το εξής. Κάνουν ταφή με καύση, δηλαδή τα παίρνουν τα όχι, ζώα. όχι. Περισσότεροι δήμοι. Υπάρχει υπηρεσία που παίρνει και τα επαγγελματίας, που παίρνει και το ζωάκι το δικό σου για καύση. Δεν είναι μόνο των δήμων. Απλά λέω οι δήμοι όλοι έχουν Όχι, δεν στραφεί. έχουν όλοι οι δήμοι. Πώς, και το Σιπαζάθη ήταν και ο Δήμος ο δικός μας είναι. Είναι αρκετοί δήμοι που το Πανεπιστήμιο, την ιατρική κάνει με την αποτέφρωση. με καύση, αποτέφρωση. Το Πανεπιστήμιο έκανε πάντα ναι. στους δικούς μας κλιβάνους. Περισσότεροι δηλαδή. Τώρα το τι θα κάνει ο κάθε άνθρωπος και πάλι εξαρτάται από τις πεποιθήσεις του. Εγώ προσωπικά σαν Έλληνα, και ξέρω ότι δεν είναι σωστό που θα το πω αυτά, αλλά θα το πω τέλος πάντων. Όχι, δεν θέλω να πω αυτό. Προτείνω στον κόσμο, εάν έχουν κάποιο χωράφι δικό τους, κάποιο ψυχικό δικό τους, και αν νιώθουν ότι θέλουν να έχουν τα ζώα κοντά τους, να τα θάψουν μόνοι τους, υγειονομικά, δηλαδή ανοίγεις το λάκκο, βάζεις το ζώο, βάζεις ασβέστη από πάνω και μετά κλείνεις το λάκκο και βάζεις πάρα πολλές πέτρες χοντρές, μεγάλες, για να μην περάσει κάποιο άλλο ζώο και σκάψει. Να το κάνουν, να το έχουν κοντά τους. Εάν αυτό τους βοηθάει. Αν αυτό δεν τους βοηθάει, σαφέστατα και υπάρχει οργανωμένο νεκροταφείο που, εντάξει, τιμές από ό,τι ξέρω είναι λίγο δεν είναι και τρελά. Εντάξει, αλλά εξαρτάται ο καθένας. Ας το αφήσουμε στον κόσμο να το αποφασίσει αυτό. Γιατί σου λέει, ο άλλος μπορεί να σου πει όμως είναι το τελευταίο πράγμα που προσφέρω στο ζώο μου. Θέλω να το διαθέσω. Αυτό θα το αποφασίσει ο καθένας. Και φυσικά και υπάρχει και η μέθοδος της καύσης. Το μόνο που έχω να πω για την καύση στην Ελλάδα, ο κύριος που τα παίρνει τα ζώα για καύση είναι ένας συμπαθέστατος, ευγενέστατος και πολύ σοβαρός κύριος. Απλά το μόνο μείον ακόμα στην Ελλάδα είναι ότι μην νομίζουν ότι θα πάρουν τέφρα του ζώου τους στο βαζάκι. Αυτό ακόμα δεν ισχύει στην Ελλάδα. Εντάξει, αυτό να ξέρουν. Αυτοί είναι οι τρεις τρόποι, δεν έχουμε άλλους. Δεν πετάμε στα σκουπίδια πάντως. Αυτό το ξεκαθαρίσουμε. Ούτε ζωντανά βέβαια. Να το ξεκαθαρίσουμε και αυτό. Και οπότε μετά και την ταφή και το κλάμα που θα ξεκινάει αυτό το άτιμο το κλάμα που εγώ πάντα λέω σε όλο τον κόσμο και στο ιατρείο που έρχονται να μην τρέπονται να κλάψουνε. Στο κάτω-κάτω, βρε παιδιά, είναι και τιμή. Είναι ένας εντός εισαγωγικών φόρους τιμής στα τόσα χρόνια που σου έχει χαρίσει αυτό το ζώο. Κλάφτε. Άμα νιώθετε να κλάψετε, κλάφτε. Πρέπει να κλάψεις. Και υπάρχουν και άνθρωποι, να ξέρετε, που κλαίνε πολύ ευκολότερα για το ζώο που χάσανε παρά για τον μπαμπά τους, τη μαμά τους, έναν δικό τους άνθρωπο και που το χάσανε. Και το λένε, ο μπαμπάς μου το είχε πει. Πολλοί άνθρωποι το λένε. Ότι έχω πονέσει πολύ πιο πολύ. Ο λόγος, κατά τη γνώμη μου, που συμβαίνει αυτό είναι ότι με το ζώο, επειδή είναι ζώο, νιώθεις πιο ελεύθερος να εκφραστείς. Αυτό για μένα είναι. Δεν είναι δηλαδή ότι πόνεσες περισσότερο για το ζώο από ότι για το γονιό σου. Απλά στο ζώο λύνεσαι πιο εύκολα, γιατί σε έχει μάθει να λύνεσαι. Το ίδιο το ζώο από τα χρόνια που ζήσε μαζί σου. Είσαι πιο τρυφερός, είσαι πιο τσαχπίνης όσο ζει, είσαι πιο γλυκούτσικος, οπότε μετά είσαι πιο ελεύθερος να εκφραστείς. Το ζώο νομίζω το ταυτίζει πολλοί κόσμος με το παιδί που δεν μεγαλώνει. Και με το παιδί, η ανθρωπομορφική σχέση των ανθρώπων με τα ζώα, που πάντα δεν είναι εκατοτέ. Δηλαδή όταν γίνεται στην υπερβολή είναι κακό, αλλά τέλος πάντων ναι. Γιατί το ταυτίζεις και με το παιδί. Δεν ισχύουν για όλους τους ανθρώπους που καταλαβαίνουν και είχαν ή έχουν ζώα. Ναι, τώρα κάποιοι θα μας ακούνε και θα γελάνε, αλλά μάλλον δεν θα ακούν την εκπομπή αυτοί οι άνθρωποι, τέλος πάντων. Δεν μας πειράζει. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι οι άνθρωποι που χάνουν το ζώο τους και πενθούν, να μην αφήνουν κανέναν και να τους υποτιμήσει και να υποτιμήσει τον πόνο τους. Γιατί μπορεί να κλάψουν και να βουρκώσουν μπροστά σε κάποιο φίλο. Και ξέρουν που θα κλάψουν, δεν πάνε να κλάψουν. Καμιά φορά όμως ξέρεις, πάει ένας συγγενής και τους λέει έλα μωρέ, πώς κάνεις έτσι για το σκύλο. Ναι, δεν υπάρχει λόγος να
Είναι ο πόνος τους. Να μην επιτρέψουν σε κανέναν να τους κοροϊδέψει για τον πόνο τους. Είναι δικό τους, το βιώνουν οι ίδιοι και έχουν κάθε δικαίωμα να το βιώσουν όπως αυτοί γουστάρουν. Καταλαβαίνω. Για το γουστάρουν, αλλά έτσι. Όπως θελήσουν και όπως αποφασίσουν. Έτσι. Θα πάει ο καθένας και θα τους πει γιατί κλαις και γιατί στον κάνεις πόνο και έτσι θέλω. Θέλω να κλαίω. Αφήστε με να κλαίω. Ελεύθερο. Ναι. Δηλαδή, άμα δεν είμαστε και εκεί ελεύθεροι. Λοιπόν, τέλος πάντων, και τώρα έρχονται τα στάδια του πένθους, λίγο να τα πούμε και αυτά, έτσι. Τσάκα θα τα πούμε. Ναι, γρήγορα. Πρέπει να χρόνος είναι λίγο. Τα στάδια του πένθους, το πρώτο στάδιο είναι η άρνηση. Δεν είναι δυνατόν να συμβαίνει σε μένα αυτό. Κλαις μεν, αλλά δεν νιώθεις. Είναι η συνήθεια των τόσων χρόνων. Το ακούς. Πολλοί άνθρωποι έχουν πει ότι το ακούνε. Το νιαουριτό ή το γάβγισμα ή το κουδουνάκι του σκύλου ή της γάτας. Το τσίκι από τα νύχια του σκύλου κάτω, τα πατουσάκια του. Αυτό λοιπόν, όταν τα ακούς όλα αυτά, που το πρώτο καιρό όλοι τα έχουμε ακούσει, είναι η άρνησή μας ακόμα. Δεν έχουμε αποδεχτεί ότι το χάσαμε. Έτσι. Το δεύτερο στάδιο είναι ο θυμός. Αρχίζεις και θυμώνεις μετά. Ξανά. Θυμώνεις με αυτούς που έχουν άλλα ζώα και τα ζώα τους είναι καλά. Έχει τύχει και αυτό σε πολύ κόσμο. Γιατί εκείνο το σκυλί και το δικό μου πέθανε. Θυμώνεις με το κτηνίατρο. Γιατί όσο καιρό ζούσε το ζώο, ήσουν κρεμασμένος πάνω στο γιατρό, γιατί περίμενες να σε βοηθήσει. Δεν έκανε καλά αυτό, δεν έκανε εκείνο. Γιατί ο κτηνίατρος δεν έκανε καλά τη δουλειά του. Και άμα αυτό θα είχε γίνει εκείνο και θα ζούσε το ζώο. Θυμώνεις με τον εαυτό σου. Δεν έκανε σωστά κάποια πράγματα. Δεν κατάλαβα αεγκαίρως ότι το ζώο μου ήταν άρρωστο. Αν το είχα καταλάβει νωρίς, θα είχα κάνει αυτό και εκείνο και το άλλο. Και μήπως έπρεπε να κάνω και εκείνη τη θεραπεία και δεν τη θυμώνεις και με τον εαυτό σου. Και μετά έρχεται η διαπραγμάτευση και πάλι, αφού σου περάσει ο θυμός, θα αρχίσεις να σκέφτεσαι και να λες, να κρατήσω αυτό από το ζώο μου, να μην αλλάξω θέση σε εκείνο από το ζώο που είχαμε στο σπίτι. Είναι διαπραγμάτευση, δηλαδή για να νιώθεις ότι το ζώο είναι ακόμα εκεί. Εγώ προς ντροπή μου το διαπραγματεύομαι ακόμα, έτσι. Η Μελίνα την έχω χάσει σχεδόν ένα χρόνο. Και λίγα πράγματα αλλάξανε στο σπίτι. Εντάξει, έχω αλλάξει πράγματα, αλλά έχω αφήσει και πράγματα στέσχος. Και μετά τη διαπραγμάτευση έρχεται η μελαγχολία. Δεν είναι αναγκαστικά όλα αυτά τα στάδια να έρθουν με την ίδια σειρά, αλλά είναι αναγκαστικό, τα περνάνε όλοι, έτσι. Η μελαγχολία είναι μελαγχολία, τη ξέρουμε όλοι. Υπάρχουν άνθρωποι που πάθανε κρίσεις πανικού. Να μην σας παραξενεύει αυτό, αφού χάσανε το ζώο τους και μετά. Δηλαδή? Αφού πονέσανε, κλάψανε, περάσανε 1-2 στάδια, στη φάση της μελαγχολίας και της κατάθλιψης πάθανε. Τι σημαίνει κρίση πανικού? Είναι η μόδα της εποχής μας. Νομίζουν ότι έχουν πάθει καρδιά, δεν μπορούν να ανασάνουν, φτερουγίσματα στην καρδιά, πόνο στο στήθος. Τρέχουν όλοι οι άνθρωποι με κρίση πανικού. Έχουν περάσει από το νοσοκομείο για να τους πει ο καρδιολόγος ότι τελικά δεν είναι καρδιά, δεν είναι έμφραγμα. Είναι απλά κρίση πανικού, δεν μπορούν να ανασάνουν, πνίγονται. Είναι κάτι που κάποιοι άνθρωποι το περνάνε. Αλλά όταν και αυτό περάσει, στον χρόνο που χρειάζεται για τον κάθε άνθρωπο, έρχεται πια η αποδοχή. Συγγνώμη λίγο, έλαμε εγώ να συμπληρώσω ότι αν υπάρχουν όντως πολύ έντονα συναισθήματα κτλ. Και δεν μπορεί κάποιος άνθρωπος να αποδεχτεί, να τα διαχειριστεί και να τα αποδεχτεί, ίσως θα έπρεπε να επισκεφτεί κάποιον ειδικό για βοήθεια. Ναι. Πέρα δηλαδή ότι πρέπει να μιλήσει. Αν νιώθει ότι χρειάζεται βοήθεια, ναι. Καμιά φορά οι φίλοι δεν αρκούν, μπορεί να θέλει και κάποιο πιο επαγγελματικό. Μα αν είναι οργανικό το πρόβλημα, θα αναγκαστεί να πα στον γιατρό. Όχι, εγώ μιλάω για ψυχολογικούς λόγους στήριξης. Ψυχολογικά δεν πάνε και τόσο εύκολα, αλλά εσύ να αρχίσει η καρδιά σου να πονάει, το στομάχι σου. Ναι, στο γιατρό θα πας για εμένα θυμάμαι είχε κατέβει ο αιματοκρίτης μου σε μηδενικό βαθμό. Και όταν πήγα στο γιατρό μου λέει, μα γιατί, πώς, τι. Και όταν του εξήγησα τι μου συνέβη, μου είπε. Όταν λοιπόν τα περάσουμε όλα αυτά, θα φτάσουμε στην αποδοχή ότι πια το χάσαμε. Το ζώο δεν υπάρχει. Ήταν πολύ ωραία τα χρόνια που ζήσαμε μαζί του. Να είμαστε ευγνώμονες για όποια ζώα έχουν περάσει από τη ζωή μας. Και ότι τέλος πάντων, βρε παιδιά, χάσαμε ένα ζώο. Υπάρχουν τόσα άλλα που περιμένουν να ζήσουν κοντά σε ανθρώπους και να ζήσουν και οι άνθρωποι και αυτά καλά. Και εκεί πλέον έρχεται η στιγμή που λες: OK, το αποδέχομαι, ή το αποδέχομαι και δεν θέλω άλλο ζώο για ένα χρονικό διάστημα, ή το αποδέχομαι και παίρνω. Οι περισσότεροι άνθρωποι που εγώ γνωρίζω, κάποια στιγμή ξαναθέλουμε ζώο στη ζωή μας. Θέλουν πάντως ένα ίδιο ζώο. Εμένα οι περισσότεροι που έχουν χάσει το ζώο μου τηλέφωνο και μου λένε: μπορεί να είναι έτσι. Είναι φοβερό αυτό. Και του λέω: μα είναι δυνατόν, παιδιά, να θέλετε το ίδιο ζώο. Έτσι είχα σκεφτεί και εγώ όταν έχασα το δικό μου. Έτσι είχα σκεφτεί και εγώ όταν έχασα το δικό μου, η οποία η δικιά μου έζησε 17 χρόνια μαζί μου και πέθανε από γεράματα θρητικά. Εντάξει, πάρα πολλά προβλήματα, ναι, μπράβο. Και ήθελες το ίδιο κι εσύ, σκεφτόμουν ότι θα ήταν
Ίσως καλό να έχω ένα ίδιο, ένα άσπρο μαλλιαρό πάλι, έτσι, μικρόσωμα κτλ. Πολύ θηλυκό κτλ. Καθόλου καλό. Αυτό θα έλεγα μετά ούτως ή άλλως. Ναι, ο επόμενος σκύλος μου είναι ένας μαύρος, αρσενικός. Από άσπρο έγινε μαύρο και είναι κακοποιημένος. Τέλος πάντων, με πολλά προβλήματα συμπεριφοράς κτλ. Και τον μάζω τον δρόμο. Δεν είχε καμία σχέση με την προηγούμενη, την σκυλίτσα, την οποία επίσης πάλι μου είχα μαζέψει στον δρόμο. Και τελικά αυτό που έχω να πω και σαν εμπειρία και από δική μου και από άλλους ανθρώπους είναι ότι καλό θα είναι να μην παίρνουμε ένα ζώο που μοιάζει το προηγούμενο, διότι κάθε ζώο που έχουμε στη ζωή μας περνάει τη ζωή μας. Όχι, είναι στη μνήμη του ζώου, αλλά και στον ίδιο τον εαυτό μας. Κάνουν συγκρίσεις. Το ζώο που έχουμε είναι ένα αντικατάστατο, δηλαδή και το χάσαμε. Μοναδικό είναι το κάθε. Ακριβώς. Παίρνοντας ένα δεύτερο παρόμοιο ή ίδιο σε ράτσα, για παράδειγμα, σίγουρα θα υπάρχουν συγκρίσεις και είναι τελείως, δεν είναι δίκαιο για το επόμενο ζώο. Καθόλου δίκαιο. Δηλαδή το να συγκρίνουμε το καινούριο. Καλά είναι πάντως να πάρουμε απόφαση και να πάρουμε ένα ζώο ξανά. Σίγουρα. Στην δική μου την περίπτωση, ο σκύλος ο επόμενος που ήρθε σε 15 μέρες από την μέρα που έφυγε. Τον βρήκες όμως. Εντάξει, το πόσο γρήγορα εξαρτάται από τον κάθε άνθρωπο και από το τι θα σου φέρει η ζωή. Όχι, δεν πιέζουμε σε αυτή την κατεύθυνση. Απλά λέμε είναι καλό να σκεφτόμαστε ότι καλά είναι. Σε μένα υπερίσχυσε πάρα πολύ. Εφόσον έχουμε τόσα αποθέματα αγάπης, καλά είναι να βοηθήσουμε ένα άλλο ζώο. Και μάλιστα ένα δέσποτο βέβαια. Τα οποία τα καημένα είναι σε άθλια μοίρα και πονάμε και πολύ για αυτά καθημερινά. Δεν είναι μόνο αυτά που έχουμε στο σπίτι. Και πρέπει να στραφούμε προς αυτή την κατεύθυνση μετά και να πούμε τώρα θα πάρουμε πια ένα δέσποτο που έχει ανάγκη. Μακάρι. Αφού το συζητήσουμε όλη η οικογένεια και είμαστε σίγουροι. Και να είναι όλοι σύμφωνοι. Ακριβώς. Ναι, βέβαια. Έτσι, δηλαδή να είναι όλοι έτοιμοι σε μια οικογένεια. Και όλοι οι μεγάλοι άνθρωποι να συμφωνούν.